Είναι ακριβό αυτό το χόμπι? Παλιά ήταν, τώρα δεν είναι. Δηλαδή, τι εννοείται, από πού ξεκινάει, ας πούμε, να συναρμολογήσει κάποιος αυτό της Ρίκας εδώ, το Miami Vice? Αυτό είναι έτοιμο μοντέλο. Δηλαδή εδώ δεν φτιάχνουμε τίποτα. Ναι. Είναι έτοιμο και έχει και την τηλεκατεύση. Πόσο στοιχίζει? Μπορούμε να το ανοίξουμε λίγο εδώ, να δείτε και τον κινητήρα μέσα. Μάλιστα. Κανονικότατος κινητήρας Είναι κανονικότατος κινητήρας, αλλά δουλεύει με νητρομεθανόλη. Συγγνώμη, με τι δουλεύει? Με νητρομεθανόλη. Τι μοριακό βάρος έχει? Γιατί δες που εδώ έχεις πέσει και σε επιστήμονες, έτσι. Ναι. Έχει λοιπόν κανονικό κινητήρα, πολύ ωραία αντικείμενα είναι αν εξαιρέσει κανείς την πλαστικού. Εμένα μου αρέσαν τα παλιά μοντέλα που είχαν και πολλά ξύλα μέσα. Αυτό είναι από το υλικό που είναι και η βάρκα. Πώς ναι, είναι εποξικό το υλικό του. Ναι. Και έχει μην φοβάστε, πείτε τα και να μην καταλάβουμε κάτι δεν πειράζει. Γιατί να μην καταλάβετε. Ναι. Και μέσα, άμα δείτε, είναι όλοι οι μηχανισμοί κλειστοί με λάστιχο για να μην μπαίνει νερό. Βέβαια. Με εύκολο όμως άνοιγμα για μας αν θέλουμε να ρυθμίσουμε κάτι. Και ο κινητήρας είναι και υδρόψυκτος. Δεν μας είπατε τιμή όμως. 650 ευρώ. Το καύσιμο τι καίει αυτό? Κάτι ακριβό. Είπατε υδρομεθανόλη, δεν ξέρω που θα τη βρω γι' αυτό. Μα είναι σε κατάστημα μοντελισμού. Μα είναι μια μινιατούρα τέλεια ενός πλεούμενου. Το συγκεκριμένο είναι και από τα μεγάλα σκάφη. Δηλαδή έχει 1 μέτρο και 10 εκατοστά. Υπάρχουν και πιο μικρά και πλαστικά. Και αυτό που πετάξατε στην αρχή, αυτό εκεί το μαύρο. Αυτό εδώ. Ναι. Αυτό κοστίζει γύρω στα 180-190 ευρώ. Και το παίρνεις και το συναρμολογείς. Είναι έτοιμα αυτά. Και αυτό έτοιμο. Συνήθως τα ηλεκτρικά πακέτα είναι έτοιμα, γιατί απευθύνονται σε αρχάριο. Δεν είναι με κινητήρες όπως είναι αυτή, νητρομεθανόλης. Ναι. Είναι με μπαταρία. Με μπαταρία. Για να φτάσει κανείς να πετάει αυτό το γοητευτικότατο ελικόπτερο που βλέπω στη βάση του τραπεζιού, μοιάζουν με χριστουγεννιάτικα, αλλά δεν είναι καθόλου. Είναι πλήρη μοντέλα σε μινιατούρα. Και τα αεροπλανάκια που έχετε μπροστά, κακώς τα λέω αεροπλανάκια, αεροπλανάρες είναι και πάρα πολύ μεγάλα. Από πού όμως ξεκινάει κανείς για να φτάσει σε τόσο σύνθετα μοντέλα? Συνήθως... Δηλαδή αν κάποιος θες να βάλεις το χούι, ρε παιδί μου, να τον βάλεις. Παιδάκι, να το βάλεις. Θα πρέπει να μας πει με τι θέλει να ασχοληθεί. Τα αεροπλανάκια βέβαια. Αυτό το κίτρινο που βλέπετε δεξιά είναι ένα εκπαιδευτικό αεροπλάνο ψηλοπτέρυγο. Εκεί λοιπόν. Ναι, σε διαφορά με το μεγάλο το ξύλινο που είναι χαμηλοπτέρυγο. Το ψηλοπτέρυγο έχει καλύτερο ζύγισμα, γι' αυτό θα δείτε και στα πραγματικά αεροπλάνα. Δηλαδή, όταν θέλουμε να μάθουμε να πιλοτάρουμε ένα πραγματικό αεροπλάνο, ξεκινάμε με τέτοια αεροπλάνα. Δηλαδή με τύπου Cessna, Cap κτλ. Αυτά είναι εύκολα στην πτήση και ένα ηλεκτρικό μοντέλο είναι και μια λύση φτηνή, με ένα μέσο όρο γύρω στα 150 ευρώ. Μπορείτε να ξεκινήσετε τις πτήσεις. Εσείς έχετε μπει στη διαδικασία και στον πειρασμό μετά από τον μοντελισμό να μπείτε στο να μάθετε να πιλοτάρετε ένα πραγματικό αεροπλάνο? Πολλές φορές. Το ένα φέρνει το άλλο. Ναι, αλλά είναι μικρογραφία. Κάνω και το αντίθετο όμως. Επειδή ήμουν στα αλεξίπτωτα, έχω φτιάξει μοντέλο που πετάει αλεξιπτωτιστή. Πετάμε τον αλεξιπτωτιστή. Έχει σύστημα εκτόξευσης που φεύγει κανονικά από το αεροπλάνο την ώρα της πτήσης και πέφτει με κανονικό αλεξίπτωτο. Περιμένουν και τα ρέο από κάτω, όπως λέει το ανέκδοτο. Μπορεί να το φτιάξουμε γι' αυτό. Στις ελεύθερες ώρες σας τι δουλειά κάνετε? Την ίδια. Κάνατε δηλαδή την αγάπη σας επάγγελμα. Ναι, αυτό ακριβώς. Είσαστε από τους πολύ τυχερούς ανθρώπους. Το κορίτσι πέφτει αυτή είναι η απορία μου. Το κορίτσι πέφτει με αυτά, δηλαδή συγκινούνται οι κοπέλες? Όχι, δεν έχει καμία σχέση. Γιατί κάποτε είχα βγει με κάποιον που αυτό τους έλεγα πριν, που έφτιαχνε τέτοια πραγματάκια και μου το είπε το πρώτο βράδυ ότι εγώ έχω μεγάλο χόμπι, κάνω αυτά και είπαμε οκ, και δεν ξαναβγήκα. Γίναμε καλοί φίλοι, εξακολουθεί να φτιάχνει τέτοια. Τι άνθρωπος πρέπει να είναι κανείς? Προτίμησε τα τέτοια από σένα. Εντελώς, και εγώ προτίμησα άλλα τέτοια. Γι' αυτό τα λέμε τα μοντέλα μας έτσι. Απλά είναι τηλεκατευθυνόμενα αυτά. Χρειάζεται μια ειδική κατηγορία ανθρώπου, να είναι κανείς σχολαστικός, λίγο τρίχας πρέπει να είναι. Αν το δεις σαν παιχνίδι, δεν πρόκειται να το δεις σαν μοντελισμό. Δηλαδή, αν δει ένα ελικοπτεράκι ότι απλά συνδέω την μπαταρία και πετάω λίγο και έφυγε και τα λοιπά, δεν πρόκειται να το δεις σαν μοντελισμό. Ο μοντελισμός είναι να κάνω και κάτι παραπάνω. Δηλαδή να μπορέσω αυτό το ελικοπτεράκι να μπορέσω να κάνω κάποια ακροβατικά, να καταλάβω το κάθε εξάρτημά του τι δουλειά έχει, πώς πετάει δηλαδή. Τη λειτουργία του ελικόπτερου. Καλύπτει δηλαδή τα γούστα, είτε θες να έχεις το ψώνιο που λέμε το αποθυμένο του πιλότου, είτε θες να έχεις του μηχανικού, δηλαδή πώς να το δημιουργήσεις από το μηδέν όλο.
Πολλοί πιλότοι έρχονται να δούνε πώς πετάει ένα αεροπλάνο από αυτά, γιατί είναι διαφορετικός ο τρόπος του να είσαι μέσα και να πιλοτάρεις. Δηλαδή πάντα οι κινήσεις σου είναι θετικές. Όταν βλέπω δεξιά είμαι δεξιά. Όταν πετάς όμως ένα αεροπλάνο και είσαι στο έδαφος, οι κινήσεις είναι και ανάποδες. Δηλαδή, καθρεφτικού τύπου, ας πούμε. Όταν λέμε δεξιά και έρχεται το αεροπλάνο σε εμάς, είναι αριστερά. Στην οδήγηση αυτό συμβαίνει το ίδιο. Δηλαδή, θα μπορούσαμε να πούμε ότι μέσα από το μοντελισμό βλέπουν τα νέα παιδιά τους κινδύνους που μπορεί να κρύβει το drift. Βοηθάει πάρα πολύ. Βοηθάει πάρα πολύ και μας το λένε και γονείς συνέχεια που θέλουν να ασχοληθούν τα παιδιά τους με το μηχανολογικό μοντελισμό, γιατί μαθαίνουν και μαθαίνουν τη μηχανολογία, πώς λειτουργεί ένας κινητήρας. Τις ιδιοτροπίες. Μαθαίνουν αεροναυπηγική, γιατί πετάει το αεροπλάνο, πώς μπορεί να οδηγηθεί ένα αεροπλάνο. Τι συμβαίνει σε ένα αυτοκίνητο με διάφορες ιδιότητες. Δεν μπορούμε να πούμε το αντίθετο, δηλαδή ότι δεν βοηθάει τα παιδιά μας. Δεν υπάρχει κάτι κακό στον μοντελισμό που να πούμε ότι γιατί το παιδί μου ασχολείται, ας πούμε. Μεταφέρει δηλαδή, μεταφέρει γνώσεις, διδάσκει υπομονή, έλεγχο, δεν είναι βίαιο. Είναι δημιουργικό κάπως, γιατί φτιάχνεις κάτι. Αλλά κορίτσι δεν θα ρίξει. Δεν ξέρω, αυτό ήταν η ερώτηση. Αν έχει, δεν μου απάντησε κανένας. Ναι, αν άλλα κορίτσια μπορεί άλλα να κορίτσια μπορεί να τρελαίνονται. Απλώς προσπαθούμε να ρίξουμε τα κορίτσια μας στο μοντελισμό. Να τα μοιήσετε ουσιαστικά. Εμένα η γυναίκα μου έχει ένα ροζ ελικόπτερο. Ένα ροζ ελικόπτερο της Μπάρμπι. Το έχει βάψει η ίδια ροζ, γιατί αλλιώς μου λέει εγώ δεν το πετάω. Αλήθεια, Εντάξει, πιάσαμε το υπονοούμενο. Να σας ευχαριστήσουμε πολύ. Θέλουμε να σας πούμε ότι μπορεί να μην ξέρουμε πολλά, αλλά σίγουρα τα μάτια μας μπορούν να διακρίνουν την ομορφιά. Και όλα τα μοντέλα που μας έχετε φέρει εδώ, τα οποία μας είπατε από την αρχή ότι δεν είναι παιχνίδια, είναι αν όχι τίποτα άλλο πανέμορφα. Από το πιο μικροσκοπικό ελικόπτερο, εσύ είσαι πολύ άτακτο, μέχρι και το πιο ζώρικο γκάζι της παρέας, κατάφερα να μας κερδίσουμε. Μπορείτε αυτά να τα... Επειδή έχουμε ένα φόρουμ. Να σου πω κάτι, άμα είσαι τόσο... απευθύνομαι τώρα στον κύριο που τρέχει το... Άμα είσαι τόσο άτακτος, να μου κάνεις αυτό με τις μεγάλες ρόδες, το πώς το λένε, το high racing.com, να κατέβει κάτω. Μπορείς να μου το κάνεις, δεν μπορείς να κατέβει το σκαλί. Την άλλη φορά για να μάθω κι εγώ να μην προκαλώ. Αυτό. Να σηκωθεί, να κατέβει το σκαλί, να περάσει τη Σοφία. Αυτό είναι με αμόλυβδη. Δεν είναι με νήτρο. Δηλαδή αυτό παίρνει κανονικά βενζίνα από το βενζινάδικο. Σοβαρά. Είναι 23 κυβικά. Δεν είναι υβριδικό. Είναι 23 κυβικά. Με 50 κυβικά είναι το παπί. Ναι, αυτό είναι 23. Με αυτό θα πάμε σε διαφημίσεις. Θα ήθελα να σας καλέσω όμως, γιατί 9 και 10 του μηνός του Μαΐου έχουμε επιδείξεις μοντελισμού στο Δήμο Κερατσινίου, να έρθετε να δείτε και τα τηλεγραφήματα να πετάνε από κοντά. Πού στο Δήμο Κερατσινίου, δηλαδή, και μπορούμε και να υπάρχει ένα πάρκο στο Δήμο και μέσω του Φεστιβάλ Νεολαίας, επειδή έχουμε και μια ομάδα εμείς στο Model Team, μπορείτε να μπείτε modelteam.gr να μάθετε τα πάντα για το μοντελισμό. Υπάρχουν πάνω από 2.000 μοντελιστές και θα κάνουμε επιδείξεις μοντελισμού μέσα στο πάρκο με πίστες, με αυτοκίνητα και θα είναι πολύ όμορφο να φέρετε και τα παιδιά σας. Δηλαδή έρχονται και με τα δικά τους οχήματα, ας πούμε. Ναι, έρχονται με τα δικά τους που είναι και μέλος της ομάδας και να πάρετε, θα έχουμε και κάποια αυτοκίνητα και ελικοπτέρα που θα μπορείτε και εσείς να δείτε πώς είναι τελικά να πετάτε. Κύριε Γιατράκο, σας ευχαριστούμε πολύ. Ως μοντέλα πεταλουδίτσα σας αποχαιρετούμε. Εμείς με αυτή την αθώα... Εντάξει, να μας πάει εκείνο το αυτοκίνητο. Πήγαινε μας σε καλές παχουλές ζώρικες, σεξι διαφημίσεις. Γκαζιάρικες. Τα πήρε. Τα πήρε. Οϊντά.